Έχουμε επιστρέψει, εδώ είμαστε, καλημέρα είπαμε. Και πάμε να ανοίξουμε τώρα ένα θέμα με αφορμή ένα podcast του δικού μας του Ανδρέα Βάγια με τίτλο «Φωνές δικαίωσης». Ο Ανδρέας έχει κάνει έτσι μια ενδελεχή έρευνα. Θεωρώ ότι βγαίνουν διαμάντια μέσα από αυτή την έρευνα για ένα πάρα πολύ σκληρό θέμα όμως, που έχει να κάνει με κορίτσια αθλήτριες που υπέστησαν κακοποιητική συμπεριφορά και όχι μόνο από τον προπονητή και βιασμό. τους. Από τον προπονητή τους, από τον άνθρωπο που εμπιστεύτηκαν όσο τίποτα άλλο. Από τον μάλιστα άνθρωπο που αποτέλεσε πρότυπο και για τις οικογένειες τις ίδιες, έτσι. Και μάλιστα ο Ανδρέας με το Ανδρέας ο Βάγιας, με το ντοκιμαντέρ αυτό, με το podcast αυτό, συμμετέχει στο 27ο Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης. Είναι και η κυρία Χριστίνα Μπογιατζή μαζί μας, με την οποία θα μπούμε ενδελεχώς στο ζήτημα. Ας δούμε, ας πάμε. Παιδοψυχολόγος, λογοπαθολόγος, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Λοιπόν, να ακούσουμε λίγο. Να ακούσουμε λίγο και λίγο από το podcast του Ανδρέα. Να αρχίσουμε να μπαίνουμε στο κλίμα. Το άκουσα όλο το podcast του Ανδρέα. Είναι η πρώτη φορά που αυτά τα κορίτσια μιλάνε σε δημοσιογράφο. Με αλλοιωμένες φυσικά τις φωνές των κοριτσιών. Κάποιες κυρίες βγήκαν με την κανονική τους φωνή. Η μία ήταν η μαμά δύο κακοποιημένων κοριτσιών, που ήταν η πρόεδρος συλλόγου, του αθλητικού συλλόγου στο τέλος. Ακούσαμε και τη σύντροφο. Όλες αυτές οι γυναίκες, όλα αυτά τα κορίτσια ενώσαν τις φωνές τους και δικαιώθηκαν στο τέλος. Αυτή τη στιγμή, μάλιστα, νομίζω ότι η υπόθεση είναι και στο εφετείο. Το θέμα είναι ότι τα κορίτσια βρήκαν τη δύναμη, ενώθηκαν και φέραν ένα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα. Γιατί μόνη η καθεμιά δεν μπορούσε να φέρει αυτό το αποτέλεσμα. Ένιωθε αδύναμη, κυρία Μπογιατζή. Θα τα δούμε όλα αυτά σε λίγο. Πάμε στην κουβέντα μας τώρα με την κυρία Μπογιατζή. Θα ανοίγουμε σιγά-σιγά τα θέματα, γιατί πολλά θέματα προκύπτουν. Τώρα μιλάμε για έναν προπονητή που για αυτά τα κορίτσια ήταν πρότυπο, που ουσιαστικά τους έδινε ελπίδα, τους έδινε δύναμη θεωρητικά, που ίσως ήταν και μια πατρική φιγούρα που εμπιστεύτηκαν. Όπως ακούσαμε και στη μαρτυρία από το podcast, ότι εγώ σ' αγαπάω, δεν υπάρχει κάποιος άλλος να σ' αγαπάει. Υπήρχε και αυτός ο πατερναλισμός, ας πούμε, αν θες. Λοιπόν. Ακούστηκαν εδώ κάποιες λέξεις που είναι λέξεις κλειδιά. Η λέξη κλειδί, μία λέξη κλειδί είναι πατρική φιγούρα. Γιατί να υπάρχει πατρική φιγούρα? Άρα, πού είναι ο πατέρας? Δεν είναι περίπτω ευθύνες κάπου, απλά θέλω να το δούμε συνολικά. Ένα παιδί λοιπόν 12 ετών με έναν αναδυόμενο ψυχισμό θέλει από κάπου να πάρει το πρότυπο, έτσι, να απορροφήσει την ορθότητα της συμπεριφοράς σε όποιο πλαίσιο. Αθλητισμός είναι, σχολείο είναι, ό,τι είναι. Άρα κοιτάζει να μιμηθεί κάποιον που με αυτόν θα πορευθεί και θα γίνει καλύτερη. Η εν λόγω αθλήτρια όποια είναι. Όταν οι γονείς από πίσω έχουν μια στιβαρή θέση στη ζωή των παιδιών τους, τα παιδιά δεν χρειάζεται να μεταβιβάσουν τη δεύτερη λέξη κλειδί που θα σας πω εδώ, που είναι η εμπιστοσύνη. Εμπιστευόμαστε τους γονείς μας, κατά τον Έριξον είναι η βασική εμπιστοσύνη. Εμπιστευόμαστε απόλυτα τους γονείς μας. Όταν γεννηθεί ένα παιδί, για τα πρώτα 2-3 χρόνια η ζωή του είναι στα χέρια του γονέα απόλυτα. Βέβαια. Αυτή λοιπόν είναι η εδραίωση της βασικής εμπιστοσύνης. Είναι οι γονείς του ή οι ήρωές του παιδιού? Είναι το παν. Είναι η ύπαρξη του παιδιού. Βλέπουν την κάθε του κίνηση, την κάθε του λέξη, την αποκρυπτογραφούν. Είναι πιο βαθύ και από αυτό. Υπάρχω μέσα από τον γονέα. Μιλάω για τα πρώτα 2 χρόνια, για το βρέφος. Μα και η μάνα είναι και ο τροφός, ο απόλυτος τροφός για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μετά λοιπόν έχουμε επόμενα κύματα εμπιστοσύνης, που το παιδί θα την πάρει αυτή την εμπιστοσύνη την πρωτογενή που εδραίωσε μέσα του, θα εμπιστευτεί τον εαυτό του στην μέση παιδική ηλικία 7-8-9 και μετά στην εφηβεία θα προσπαθήσει να εμπιστευτεί άλλους ανθρώπους έξω από το οικογενειακό περιβάλλον. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε πρώτον με το πόσο έχω μάθει να εμπιστεύομαι τον εαυτό μου, γιατί αν εμπιστευτώ τον εαυτό μου στο σωστό βαθμό δεν θα μπορέσει κάποιος. Εδώ δεν είναι ότι τα παιδιά φταίνε, έτσι, σε καμία περίπτωση. Και μπράβο τους, και αυτό που έκαναν δείχνει ότι οι γονείς από πίσω είχαν μια κρατεά σχέση μαζί τους. Όσο πιο καλά οχυρωμένα είναι τα παιδιά. Λοιπόν. Πρέπει να θωρακίζουμε τα παιδιά μας. Να μην αφήνουν τον εαυτό τους μετέωρο, έολο στα χέρια οποιουδήποτε. Όμως όταν ο άλλος είναι ένα καλό πρότυπο, που πρέπει οι μεγάλοι πρέπει να είμαστε καλά πρότυπα για τα παιδιά. Αυτό λείπει από τα παιδιά μας. Λείπει το όραμα. Δεν εμπνέονται από εμάς. Άρα λοιπόν, λες Χριστίνα εδώ, ότι να το πω λίγο έτσι πιο απλοϊκά, ότι βρήκε κενό και μπήκε. Μπράβο. Αλλά για να είμαι δίκαιη, γιατί θέλω να βλέπω πάντα τα πράγματα ολιστικά. Αυτός ο άνθρωπος, όποιος είναι, γιατί μπαίνει μέσα σε αυτό? Γιατί θέλγεται
από την εξιδανίκευση του παιδιού. Δηλαδή, του αρέσει που τον θεοποιούν. Άρα και αυτός έχει ένα μεγάλο... Δεν πάω καν στην παιδοφιλία, γιατί αυτό είναι μετά άλλη συζήτηση. Είναι έχει μια εκτροπή στη σεξουαλικότητα, δεν μπορώ καν να μπω εκεί σήμερα. Γιατί εδώ μιλάμε για ένα παιδοβιαστή που λέει ότι από τα 15-16, επειδή επιθυμούσε ένα κορμάκι παιδιού, δεν επιθυμούσε μετά την επαφή. Ναι, υπάρχει μέσα εδώ, στη σχέση αυτή, στις σχέσεις αυτές με προπονητές, με εκπαιδευτικούς, υπάρχει εξιδανίκευση του προπονητή εν προκειμένου και αυτός μένει εκεί εχμάλωτος της δικής του αυτοθεοποίησης, η οποία αντικατοπτρίζεται στα παιδιά. Εγώ αντιλαμβάνομαι ένα κορίτσι να ερωτεύεται τον προπονητή. Να ερωτεύεται τον καθηγητή. Αυτό λέω αυτό είναι ακριβώς. Το αντιλαμβάνομαι. Αυτό είναι η μεταβίβαση. Αυτή είναι η μεταβίβαση της εμπιστοσύνης. Το αντίστροφο είναι το σοβαρό τώρα εδώ της ιστορίας. Είναι αυτός που του αρέσει να τον θεοποιούν. Αυτό. Αυτή είναι η παγίδα. Ερώτηση τώρα λοιπόν. Είπαμε ότι τα παιδιά πρέπει να εμπιστεύονται, όχι πρέπει, το υγιές, ας το πούμε έτσι, ναι. να εμπιστεύονται στην αρχή τους γονείς, βεβαίως. μετά να εμπιστεύονται τον εαυτό τους, να πατούν στα πόδια τους, έστω στην πιο νεαρή ηλικία και μετά είναι ανθυγιεινό, να χρησιμοποιήσω τη λέξη, είναι λάθος το να επιζήμιο, ευχαριστώ, να εξιδανικεύουν κάποιον. Δηλαδή, εγώ ας πούμε θυμάμαι σαν έπαιζα μπάσκετ εγώ. Ναι, θυμάμαι να είναι καλά ο Γιάννης ο Κάτσανος, τώρα το θυμάμαι τον προπονητή μου, ας πούμε. Μια χαρά άνθρωπος, τον πήγαινα, ρε παιδί μου, ήταν ένα πρότυπο. Ωραίο τέλος πάντων. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι, απόλυτα. Να μην το περάσουμε και στο άλλο. Και είναι πολύ καλή ερώτηση. Είναι καταπληκτική. Πρέπει να μάθουμε στα παιδιά μας να εξιδανικεύουν ιδεώδη και συμπεριφορές, όχι πρόσωπα. Κανένας δεν μπορεί να εξιδανικευτεί. Τέλος. Ναι. Το μοναδικό πρόσωπο εξιδανίκευσης που του αξίζει, αν μπορέσει να το υποστηρίξει σωστά. Να ανταπεξέλθει. Και είναι για 2-3 χρόνια, είναι η μάνα. Τέλος. Δεν εξιδανικεύεις κανέναν μετά. Ο μπαμπάς δεν είναι. Κάτσε, γιατί το περίμενα. Κατάλαβες τώρα. Παρότι, ναι. Η μάνα, επειδή δίνει την τροφή, είναι η επιβίωση. Όχι ότι έχει περισσότερη αξία για το παιδί, γιατί μεταγενέστερα το παιδί μετακυλά στον πατέρα. Ο πατέρας διδάσκει στο παιδί πώς να διαχειρίζεται τον κόσμο έξω από το σπίτι, η μάνα πώς να διαχειρίζεται τον εσωτερικό σου κόσμο. Οπότε γίνεται αντικείμενο εξιδανίκευσης η μάνα πιο εύκολα. Χριστίνα, εδώ βλέπουμε ότι δεν εμπιστεύτηκαν μόνο τα παιδιά τον προπονητή. Και οι γονείς εμπιστεύτηκαν τον προπονητή. Εδώ, να το πάλι. Γιατί αυτό είναι, τα κορίτσια σου λέει ότι θα μας πιστέψουν. Εδώ μιλάμε για έναν προπονητή ο οποίος δουλεύει, αφιερώνει περισσότερες ώρες από ό,τι χρειάζεται για την προπόνηση και σου λέει «Λαντώ, εγώ θα σε κάνω πρωταθλήτρια». Έτσι, στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και οι γονείς εναποθέτουν τις ελπίδες, τα όνειρα. Άρα οι γονείς εξιδανίκευσαν από τον προπονητή αυτό που θα προσέφερε σε αυτούς. Όχι στο παιδί τους απαραίτητα. Τους προσέφερε την εικόνα του παιδιού που θα λέει το παιδί μου. Τώρα, μην ακουστώ και παρερμηνευτεί κάτι, οι γονείς αυτοί ταλαιπωρημένοι είναι. Έτσι. Όχι, μιλάμε γενικά μιλάμε. Ναι. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που μας βλέπουν, τηλεθεατές, που έχουν παιδιά στον πρωταθλητισμό. Πρέπει να προσέχουμε το μυαλό μας, γιατί πλέον ο πόλεμος διεξάγεται εσωτερικά. Μην χάσουμε το μυαλό μας με αυτά που γίνονται στη ζωή μας. Κοντεύουμε να το χάσουμε. Με ό,τι βλέπουμε το 2025, δεν πρέπει να έχουμε εξιδανικεύσεις σε τίποτα. Πρέπει να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας και να τα προσγειώνουμε, ακόμα και αν πρέπει να τραυματίζουμε το εγώ τους, όχι τον πυρήνα τους, όχι τον εαυτό τους. Δηλαδή ότι δεν θα γίνονται τα πράγματα όπως τα θέλεις. Έτσι. Δεν παθαίνει κανείς τίποτα από ένα τέτοιο εξωτερικό τραυματισμό, γιατί προσγειώνεσαι. Ενώ τώρα έχουμε όλο εξιδανικεύσει, εικονική πραγματικότητα. Μου επιτρέψεις και τον Ενικό, έτσι. Είμαστε κοντά ηλικιακά. Λοιπόν, αν μου επιτρέψεις, δεν θα πάθουν και τίποτα αν υπάρξει και ένα ψηλό τραύμα στο εγώ του παιδιού. Γιατί αύριο μεθαύριο το παιδί που είναι στην νεαρή ηλικία και μπορεί να τραυματιστεί. Εγώ τώρα θα βγει στη ζούγκλα. Δεν θα μπορέσει. Θα τραυματιστεί άπειρες φορές το εγώ. Το θερμοκήπιο που είναι η οικογένεια πρέπει να προετοιμάζει για την καταιγίδα, όχι για την ηλιοφάνεια. Έτσι. Πες ότι όλα λειτουργούν ρολόι και ότι υπάρχει αυτή η σχέση εμπιστοσύνης. Ναι. Παρ' όλα αυτά, ένας προπονητής, εκπαιδευτικός, ό,τι θέλετε πείτε. Ένα πρόσωπο τέλος που έχει επιρροή στο παιδί και είναι κοντά στο παιδί. Λοιπόν, ακόμη και αν υπάρχει ιδανική σχέση με τους γονείς, ιδανική. Μια πολύ καλή σχέση εμπιστοσύνης. Εκεί παρόλα αυτά πες ότι αυτός ο τύπος με κάποιον τρόπο θέλει να το προσεγγίσει το παιδί. Ναι. Υπάρχουν κάποια σημάδια φυσικά που μπορούμε έτσι να πούμε και στον κόσμο για να κατανοήσει ότι κάτι δεν πάει καλά τώρα εκεί πέρα. Ναι, ότι το παιδί δεν μπορεί να είναι καλά χωρίς αυτόν. Δεν μπορεί να είναι τόσο προσκολλημένο όλη του παιδιού, όλη η αυταξία, η αυτοεκτίμηση, η πηγή δηλαδή του εαυτού, του παιδιού, είναι μέσα από αυτόν. Άρα έχει μεταβιβάσει σε αυτόν. Δηλαδή συχνά είναι εκεί. Ναι, θέλω να είμαι μαζί του, θέλω να κάνω πράγματα. Ό,τι είπε εκείνο, είπε αυτό, να είμαστε όλοι μαζί, σαν να θέλω να φύγω από το σπίτι μου και να μετακομίσω σε άλλο σπίτι. Το σπίτι εννοώ
ψυχικά εννοώ, Ναι. έτσι. Ξέρεις τι άλλο με προβληματίζει? Το άγγιγμα, ρε παιδιά, με προβληματίζει πολύ. Και εμένα. Το άγγιγμα. Το άγγιγμα, δηλαδή, προσπαθώ κάποιες φορές κι εγώ να ερμηνεύσω ένα άγγιγμα. Γιατί μπορεί να είναι ένα άγγιγμα πραγματικά αθώο από έναν γιατί άνθρωπο εμείς που έχουμε μεγαλώσει με ένα αθώο άγγιγμα ενός δασκάλου. Αυτό. Δεν έχουμε μεγαλώσει με το Και λες, πού πονηρό. καταλαβαίνεις Έτσι. το άγγιγμα, πώς το καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πάει καλά? Είναι όταν δούμε ότι το παιδί μας ασχολείται σε νοητικό και ψυχολογικό επίπεδο μαζί του και το άγγιγμα δεν είναι εύκολο να μας πει Για την να αλήθεια. καταλάβετε πόσο έχουν αλλάξει τα δεδομένα, μου έλεγε ένας καθηγητής ότι στο σχολείο απαγορεύεται. Ένα παιδάκι λέει έχασε το γονιό του. Ναι. Και εμείς και βάσει νομοθεσίας δεν μπορούσαμε αυτό το παιδί Μα να το είναι πάρουμε δυνατόν. μια αγκαλιά. Μα είναι δυνατόν τώρα, Η μην αγκαλιάζουμε τα εκπαιδευτική, παιδιά. μια αγκαλιά και να του πούμε. Φιλαράκο, Έχουμε μου, φτάσει στο αυτό άλλο είναι άκρο. όλα καλά. Έχουμε πάει στο άλλο άκρο. Δεν μπορούμε να μην αγκαλιάζουμε τα παιδιά. Δεν γίνεται αυτό. Πώς θα το κάνουμε? Με τον κορονοϊό το κάναμε 3 χρόνια. Ναι, βέβαια. Γιατί είχαμε την πανδημία και υποφέραμε. Έχουμε αρρωστήσει όλοι. Και από έχουμε αυτό. φτάσει στο άλλο άκρο, Ναι. γιατί έχουμε φτάσει στο να λέμε φύλλα για τα ρούχα σου να έχει τα μισά. Ναι, Ακριβώς. ακριβώς. Αυτό είναι. Αλλά από την άλλη μεριά, ναι, είναι και ακρότητα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ένα άγγιγμα, δηλαδή, αν σου κάνει συγγνώμη, ρε στη Ζωούλα μου, θα σε χρησιμοποιήσω κάποιο έτσι, ας πούμε, ότι είναι έτσι. κάτι το. Ακριβώς. Εντάξει. Δηλαδή, τώρα εδώ πέρα μιλάμε για άρρωστες καταστάσεις. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι άρρωστοι οι ίδιοι, ψυχικά, πνευματικά, νοητικά, εγκεφαλικά, σε όλα τα επίπεδα είναι άρρωστοι. Ναι. Λοιπόν, και εγώ θέλω να πω εδώ, γιατί έχω προσπαθήσει να κρατηθώ πάρα πολύ, γιατί δεν είναι σωστό να μιλήσω έτσι δημοσίως. Λοιπόν, είναι ακόμα και οι γονείς που λέμε ότι μπορεί να τους επιρρυπτονται. Ενδεχομένως, μπορεί και όχι. Ευθύνες, ξέρω εγώ, γιατί μπορεί να άφησαν ένα Εγώ απορώ μετά πώς έχουν διατηρήσει αυτοί οι άνθρωποι την ψυχραιμία τους. Πάντως, στο συγκεκριμένο podcast θα πούμε ότι η γυναίκα που ουσιαστικά βοήθησε στη διαδικασία και στη διελεύκανση ήταν η μάνα 2 κακοποιημένων κοριτσιών. Φαντάζομαι ψυχραιμία αυτή η γυναίκα. Και να ξέρετε ότι η θεραπεία των παιδιών είναι μετά να έρθουν σε πιο στενή σχέση με τους γονείς τους. Δηλαδή, ναι, η ψυχοθεραπεία μπορεί να βοηθήσει, αλλά αν περάσουν με τους γονείς τους πιο πολύ χρόνο, αυτή είναι η απόλυτη ψυχοθεραπεία. Και εδώ έρχεται το ερώτημα που πολλές φορές ταλανίζει και αναρωτιέμαι και εγώ η ίδια γιατί να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Έρχεται το ερώτημα γιατί όχι τότε και γιατί τώρα μιλάς. Και λέει το κορίτσι ότι εγώ τότε δεν βρήκα ούτε συμπαραστάτη, δεν μπορούσα να το εκμυστηρευτώ. Και όταν υπήρξε ένα άλλο κοριτσάκι και μετά βρεθήκαμε, άμα ακούς το podcast, και ήμασταν 2 και ήμασταν 3 και βρεθήκαμε και 6 και 7, αρχίσαμε και μιλάγαμε. Και γιατί όχι δεν το είπατε τότε και το είπατε μετά? Συγγνώμη, μισό λεπτό. Για πιτσιρίκια, αλλά και σε μια ενήλικη γυναίκα ρε Σιτάσου. Ωραία, για την ενήλικη γυναίκα είναι λίγο κάπως, ας το πούμε, όταν μιλάμε για ένα 12χρονο παιδάκι. Μιλάμε για παιδάκι. Έχουμε περάσει σε μια φάση που τα 12χρονα τα θεωρούμε ότι έχουν ενηλικιωθεί ξαφνικά. Ο νούμερο 1 ανασταλτικός παράγοντας για να μιλήσει ένα παιδί είναι το αίσθημα της ντροπής. Μην το ξεχνάμε αυτό. Βέβαια. Εδώ εμπλέκεται το σώμα. Νιώθεις ενοχές, ότι μήπως έχω κάνει κάτι εγώ. Γιατί αυτός ο τύπος ανθρώπου σε κάνει να νομίζεις, είναι πολύ χειριστικοί άνθρωποι, σε κάνουν να νομίζεις ότι εσύ το έχεις προκαλέσει όλο αυτό. Και για να το ξεκαθαρίσω, αυτή την ερώτηση, ξέρεις, είναι αυτή η ερώτηση, ρε παιδί μου, που τίθεται στην παρέα, σε τέτοιες περιπτώσεις. Το γιατί όχι τώρα και γιατί αργότερα και γιατί έτσι που με βρίσκει παντελώς αντίθετη. Κάθε γυναίκα, κάθε κοπέλα έχει το δικαίωμα να μιλήσει όποτε αισθάνεται η ίδια έτοιμη να μιλήσει. Δεν το συζητάμε. Εννοείται. Μα και αυτό ακόμα τέθηκε σαν θέμα συζήτηση. Το αυτονόητο δηλαδή. Αν είναι δυνατόν. Τι πότε τότε. Τώρα αισθάνεται και ο άνθρωπος γιατί έτοιμος να μιλήσει. Γιατί το λέει στο podcast το κοριτσάκι. Βέβαια. Και θέλω να μοιραστώ και κάτι άλλο. Λέμε τώρα με αφορμή το podcast του Αντρέα και μιλάμε για τη συγκεκριμένη περίπτωση, μιλάμε για κορίτσια αυτή τη στιγμή. Φυσικά αγόρια. υπάρχει το αντίστοιχο και για τα αγόρια, έτσι. Έτσι. Μεγάλα κορίτσια τώρα. Η οποία η μία ετοιμάζεται κιόλας να έχει μια σοβαρή σχέση. Αλλά αυτό που έλεγε είναι ότι εγώ μετά στις σχέσεις μου δεν μπορούσα να εμπιστευτώ. Το κάθε άγγιγμα ήταν διαφορετικό. Η σχέση είχε διαραγεί σε πολλές περιπτώσεις, η σχέση με τους άντρες, με το άλλο φύλο. Και εδώ θέλω, Χριστίνα, μου να σου θέσω ερώτημα με αφορμή αυτό που είπε η Ζωή. Πώς επουλώνονται αυτά τα τραύματα? Επουλώνονται μέσα από την χρονιότητα μιας σχέσης, σοβαρής, καλής σχέσης, σταθερής, αλλά πάνω απ' όλα με τους γονείς. Δηλαδή αυτό το παιδί μπορεί να πρέπει να γυρίσει, να επιστρέψει σε πρώιμα στάδια ανάπτυξης ψυχοκοινωνικής, να ξαναείναι με τους γονείς τους, αν είναι πιο μικρό σε ηλικία, ναι, για να μπορέσουμε να επουλώσουμε το τραύμα, το οποίο δημιουργήθηκε ενδεχομένως, όπως είπα πριν, από κάποια από μικρότερη ηλικία, όχι τώρα. Για να εμφανίσει ένα παιδί κάτι στα 12, έχει ξεκινήσει να υπάρχει λόγος να το εμφανίσει από πριν.
Όπως και στην κατάθλιψη. Όταν είσαι στην κατάθλιψη, δεν είναι για κάτι που ζεις τώρα. Είναι για κάτι που έχεις ήδη ζήσει και το μεταβολίζεις μετά. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Απίστευτο αυτό. Ερώτηση επόμενη. Ναι. Πες ότι ένα παιδί, ας πούμε, σε μια τρυφερή τέτοια ηλικία, ερωτεύεται πράγματι, όπως είπε η ζωή, Ναι. που θεωρείται και εξειδανικεύει και ερωτεύεται. Ερωτεύεται. Λοιπόν, ποια είναι η στάση και η συμπεριφορά που πρέπει να κρατήσει ο γονιός όταν αντιληφθεί κάτι τέτοιο? Καταρχήν, ο ενήλικας που τον ερωτεύονται δεν πρέπει να το πάρει προσωπικά. Δεν ερωτεύονται εκείνον. Ερωτεύονται την ιδέα του και τη φιγούρα του. Ας τον ενήλικα. Ο ενήλικας μπορεί να είναι εντάξει ο άνθρωπος, αλλά το παιδί μπορεί. Ναι, ο γονέας πρέπει να πλησιάσει το παιδί του, να μην το ενοχοποιήσει. Να ψάξει ο ίδιος ο γονέας γιατί συνέβη αυτό, γιατί αυτό που είναι πολύ απλό στην ψυχανάλυση, αλλά θέλει εξήγηση, όντως ο κόσμος δεν το πολύ ξέρει, ερωτική μεταβίβαση. Μεταβιβάζω την εμπιστοσύνη που θα ήθελα να έχω σε γονεϊκή φιγούρα, αλλά επειδή είμαι σε ηλικία που βράζω ολόκληρο, γιατί έχω τις ορμόνες, μεταφέρεται αυτό σαν ερωτικό αίσθημα. Αλλά δεν είναι πραγματικό ερωτικό. Είναι εμπιστοσύνη προς έναν. Ερωτική μεταβίβαση. Βέβαια. Αυτό είναι και εδώ. Ερωτική μεταβίβαση είχε γίνει. Δεν είχε πάει ποτέ στο μυαλό μου σε αυτό. Είχα στο μυαλό μου τους πλατωνικούς έρωτες που έχουν και μέσα από την τέχνη γραφτεί και από σειρές και από ταινίες. Όταν ήμουν στην 5η Δημοτικού, είχα ένα δάσκαλο, δεν ζει πια. Τον είχα στη ζωή μου μέχρι το τέλος. Είχα κάνει αυτή τη μεταβίβαση. Κάθε Πέμπτη περνούσα από τη Λαϊκή και του έπαιρνα ένα τριαντάφυλλο. Τον είχα Θεό μου. Ήταν ο καλύτερος άνθρωπος που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Και ακόμα είναι μέσα μου. Αυτό είναι μια μεταβίβαση. Θα μπορούσε κάποιος τότε, το 1988, να πει ότι εγώ ήμουν ερωτευμένη μαζί του. Έτσι φαινόμουν. Τριαντάφυλλο του πήγαινα. Αλλά ήταν ότι τον ένιωθα τόσο δυνατά μέσα μου, σαν μια φιγούρα γονεϊκή, που τον αγαπούσα πάρα πολύ μέχρι το τέλος. Δεν τον άφησα ποτέ στη ζωή μου. Αυτό ήταν κάποτε αγνό. Τώρα όμως είναι πιο επικίνδυνο το παιχνίδι. Ναι. Γιατί ο ενήλικας, που είναι το αντικείμενο της μεταβίβασης, πρέπει να ξέρει ότι δεν είσαι εσύ αυτός που ψάχνει το κορίτσι αυτό. Ψάχνει τον εαυτό του μέσα από σένα. Και άντε να μπλέξει σε περιπτώσεις τώρα του άλλου που έχει να κάνει με το υπερεγώ του και πάει λέγοντας. Γι' αυτό πρέπει να ρωτάμε τους ειδικούς. Πρέπει Ναι. ένας οποιοσδήποτε προπονητής, αν του συμβεί αυτό, να ρωτήσει έναν ειδικό. Και ο ειδικός θα του εξηγήσει τι να και κάνει. να ενημερώσει και τους γονείς άμεσα, έτσι. Φυσικά, δεν το συζητάμε. φυσικά. Δηλαδή ότι νιώθω ότι το παιδί. Αυτό. Και να Μάλιστα. μην ενοχοποιηθεί το παιδί. Δεν φταίει σε καμία περίπτωση το παιδί. Χριστίνα Μπογιατζή, είσαι καταπληκτική. Θα χαρούμε πραγματικά να σε φιλοξενήσουμε και πάλι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε, Λοιπόν, Χριστίνα. πάμε σε διαφημίσεις για να επεξεργαστούμε και αυτά. Δεν πάμε σε δεν διαφημίσεις. πάμε διαφημίσεις, παιδιά. Γιατί? Με συγχωρείτε, παιδιά. Με συγχωρείτε, παιδιά, αλλά ήθελα λίγο να επεξεργαστούμε για αυτά που συζητήσαμε. απόλυτο δίκιο. Και λέω, ήθελα λίγο χρόνο να πάρω μια ανάσα και να κάτσω λίγο να σκεφτώ αυτά για τα οποία συζητήσαμε. Μία περίπτωση ερωτικών μεταβιβάσεων, λοιπόν, και μία περίπτωση επίσης.